Γεια σας παιδιά, κάνουμε βίντεο τώρα, αυτή είναι τη στιγμή, στείλω την κάμερα. Λίγο πιο εκείνο πιστεύω εγώ. Είμαστε έτοιμοι. Δημήτρη, είμαστε έτοιμοι. Okay. Εκεί θα κάτσεις, που είναι το δέντρο. Εκεί που είναι το δέντρο. Ποιο δέντρο, τι? Θα φαίνομαι εγώ, με είδε να χώνεις. Πάρε μπάλα και πάμε. Αρχίνα. Πάμε! Καλό, καλό. Παιδιά, μην ξεχάσετε να πάτε να δείτε το πρώτο μας short στο κανάλι μας. Πατήστε όλοι ένα like, ένα sub. Κάθε 11 η ώρα, παιδιά, ή 12, κάνουμε βίντεο στον Κορισιακό που παίζουμε σε αυτήν την ομάδα. Κάθε Σαββάτο. Κάθε και Σαββάτο. Θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε 1000 subscribers και στα 1100 subscribers, 100.000 subscribers θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την πλακέτα. 100.000. Ναι. Ποιος είμαστε ρε, ο Elon Musk. Ωραία. Παιδιά, 100.000 subscribers παίρνεις την πρώτη σου πλακέτα και μετά 10.000. είναι... 10.000 θα πάρεις την bronze. Δεν υπάρχει, silver είναι. 10.000 δεν παίρνεις ποτέ πλακέτα. Εντάξει, ας το γράψουν τα παιδιά στα σχόλια. Παιδιά, στα σχόλια, να δείτε, πείτε μας Στα 100 likes θα κάνουμε... Στα 100 likes θα κάνουμε στα 10 likes θα κάνουμε shout out, στα 20 θα βγάλουμε με την ομάδα βίντεο και θα κάνουμε σε εσάς ένα από εσάς shout out και στα 100 likes θα κάνουμε ένα giveaway, ένα World Cup που έχω σπίτι μου χρυσό. Τι έχει? Έχω όντως, δεν το έχεις δει. Όχι. Μπρο, το έχω μέσα στο ντουλάπα μου. Το έχω ακόμα μέσα στο κουτί του. Και στα 200 likes θα τον βάλω να μου κάνει 100 shoots μέσα. Επειδή δεν είναι καθόλου καλό στο free kicks. Δεν φταίω εγώ, δεν είμαι καλό στο τέρμα. Στο μέσα. Έλα, ήθελα να το κάνω fake. Αλλά ήταν λίγο πολύ. Φέρε. Μπορεί και να κάνουμε καινούριους members στο κανάλι. Δηλαδή σαν από το χωριό μας και από... Εδώ πέρα στο χωριό μας είναι 3 άτομα περισσότερα. Θα σκεφτούμε... Και μπορεί να τους βάλουμε στο κανάλι. Γράψτε ναι ή όχι στα comments και θα δούμε. Στα 100 likes θα φέρουμε ένα member. Ναι, και στα 100 likes θα κάνουμε και ένα giveaway. Βρε την κάμερα που στάθεις να πετύχει. Παιδιά, κρυφά χωρίς να το ξέρει ο Χρήστος. Στα 1000 likes θα τους κάνω να βγω στο κεφάλι. Τι λες στην κάμερα. Τίποτα. Θα το δω εγώ στο βίντεο. Εγώ θα το δω. Στην επανάληψη. Στην επανάληψη στο βίντεο που θα ανεβάσουμε. Σόνι! Ωραία, φέρε. Ήρθε ώρα να κάνω πιο πολλά shots. Καλύτερος goalkeeper Γιασίν. Ποιος είναι ρε? Ο Ντραγκόφσκι. Γράψτε κάτω στα comments ποιος είναι ο καλύτερος goalkeeper σε όλο τον κόσμο.
Και καλύτερος παίκτης. Και όποιος πάρει τα περισσότερα likes θα τον κάνουμε πιν. Φέρε. Αυτούς τα comments Πάρε που με ένα έχει- σου. αυτούς στα comments που έχει τα περισσότερα likes θα τον κάνουμε πιν. Οκ. Το χάσα. Ωραία, πούστε μου. Ω, σταματσα. Το χάσα. Για κάνουμε ένα free kick. Θα φάω λίγο. Μην είσαι πολύ μπροστά στην κάμερα, να μας βλέπουν. Πήγα λίγο πιο μπροστά. Πιο μπροστά. Πάμε! Καλό! Τι καλό! Φύγε από την κάμερα. Τι δεν νομίζει την επανάληψη. Έλα. Φέρε και τρέχα, φέρε και τρέχα. Τι όντως. Φέρε και τρέχα. Λέγε φύγετε. Θα το μάθω. Ναι. Δεν υπάρχει κάτι κακό. Φέρε, πήγαινε. Δεν είναι κακό. Όχι. Μόνο και είπες κάτι κακό θα το ζήσω το κάνω. Δεν είπα κάτι κακό ρε. Τι λέω. Όχι μόνο αυτό, θα βάλω και τον Πίπι να σβήσει τα βίντεο. Το έχει κάνει. Ωραία. Θα το κάνω τέτα τέτ. Άμα το βγάλει, μπράβο του. Το βγάλει. Το πάω λίγο χαλαρά, παιδιά. Επειδή άμα παίξω κανονικά στα σούτς, δεν θα σώζει τίποτα. Βασικά, ο Χρήστος θέλει να πει. Άμα θέλει να παίξω κανονικά. Άμα θες Χρήστο, πες το. Να παίξω κανονικά. Για απλά το βάζω. Θα σας πω κάτι. Ο Εμμανουέλ σίγουρα είναι καλύτερος. Τι, τι, γιατί, Τι, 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 να σου πω. Πήγε τέρμα. Το χάει, το χάει. Αν το φάει, πήγε πιο μετά. Πήγε πιο μετά. Θέλει να παίξει κανονικά. έλα ρίξε κανονικά. Ωραία, φέρε. Έπαιξε και εγώ κανονικά τέρμα. Δοκάρι, το δοκάρι, το δοκάρι, το δοκάρι. Πάμε. Ήθελα λίγο να ξεπεραστώ αυτό. Ο Εμμανουέλ είναι το καλύτερο συντερφόρ. Τίποτα. Τι είπε. Να πω το καλύτερο σεντερφόρ, Μπενζεμά. Όχι, ο Εμμανουέλ είναι το καλύτερο συντερφόρ. Καν, επίσης. Ενώ ο καλύτερος left winger, στο άλλο, άμα αυτό το βίντεο πάει 100 likes που είπαμε και πριν, θα πάω εγώ τέρμα και θα μου ρίξει 100 σουτάκια. Να βλέπετε... Μην το πάτε σε 100 likes! Να μου ρίξει άλλα 4 σουτς και τελειώνει το βίντεο γιατί πρέπει να ξεκουραστούμε. Βασικά, όχι. Άλλα 10. 10 σουτ και μετά να μου ρίξει και σουτάκια. Και μετά, για ένα μπόνους για τα παιδιά. Εντάξει. Για το πρώτο βίντεο. Μπόνους. Καλά, όχι μόνο στο πρώτο βίντεο, και στα άλλα θα κάνουμε μπόνους. Τι έγινε?
Πάμε. Ο Γκουντής πήγε και πέτυχε στο μπουκάλι σου. Έπεσε εκεί μέσα. Ο Γκουντής πήγε και έπαιξε στην καβάλα. Τι? Ο Γκουντής πήγε και έπαιξε στην καβάλα εκεί πέρα που μένει ο Κρίστης Σεμάρ. Όντως. Ναι. Σχετικά, άμα ξέρετε τον Γκουντή, μπορείτε να το πείτε και για Greek goalkeeper. Θα κάνουμε συγκεκριμένα τέτοια βιντεάκια. Θα πηγαίνουμε την κάμερα στους αγώνες και θα παίζουμε. Και θα βγάζουμε βίντεο με παίχτες μας. Θα βγάλω. Τι έβγαλε μπρο. Ω μάνα μου. Τώρα έχει ώρα για τα τέτα τέτα. Μόνο 2 φάουλ δεν μου έχει κάνει. Φέρε. Τι? Τίποτα. Φέρε. Ο Μπεντζεμά δεν είναι σεντερφόρ. Πάει και σε μια φορά μου. Στο FIFA. Την πρόλαβα. 59 παίζει. Το βάλα. Όχι, ξέρω. Δεν βγαίνεις έτσι ρε μπρο. Θα τα έτρως όλα έτσι. Δικά σε μένα. Έλα τελείω, κάνω καλύτερες πάσες. Φέρε. Να ξέρετε, ο αγαπημένος παίχτης του Δημήτρη είναι ο Μέση. Επειδή είμαι ο Μέση. Δεν είσαι ο Δεν Μέση. μπορούν να το μάθουν. Επειδή είσαι κοντός, ναι, είσαι ο Μέση. Εσύ στο πενάλτι. Δεν παίζω καν σεντερφόρ. Αυτό κανονικά δεν είναι γκολ, δεν μπορείς να κλέψεις την μπάλα όταν την κρατάει. Μπορείς. Παιδιά, γράψτε το στα σχόλια. Μπορείς. Δεν μπορεί. Θα το δούμε στα σχόλια. Γράψτε. Έλα. Χέρι. Ναι. Άντε να κάνω και ένα πεναλτάκι. Εγώ έχω βελτιωθεί και πολύ θα περάσεις. Το βάλα! Το βάλα! Κανονικά δεν μετράει που το βάλεις, γιατί Είναι σε μάτς. Δεν πειράζει. δεν είναι σε μάτς. Δεν το πάμε. Όταν είναι σε μάτς, Δεν το είναι σε μάτς. δεν μετράει. Κρίνω Άλλο χαλαρά. ένα σουτ. Κρίνω χαλαρά σου τα. Δεν θέλω να φύγω. Γιατί? Θα πάω σπίτι μου. Γιατί? Θα πάμε σπίτια μας. Θα πάμε. Θα μείνουμε νηστικοί. Πίνει νερό μέσα ο κόντος. Να βλέπετε καλά τώρα πώς παίζει ο Χρήστος. Να το ξαναδείτε το βίντεο. Και στο επόμενο βίντεο να δείτε ποιος είναι καλύτερος στο τέρμα. Επειδή λέει ότι είναι καλύτερος από εμένα. Δεν το είπα ότι όλοι είμαστε καλύτεροι. Φέρε. Χωρίς σουτ. Τέλος πάντων. Τα λέμε παιδιά. Τα λέμε παιδιά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, subscribe, comment, rate it if you want your opinions, your ideas.
Τα λέμε παιδιά σε ένα επόμενο βίντεο.